one battle. That will change everything. Το ότι βγήκατε λοιπόν, επειδή θέλετε κι εσείς με το δικό σας τον τρόπο να πείτε σε όσους ανθρώπους μπορούν να βοηθήσουν το παιδί σας, δείχνει πόσο μεγάλη αγάπη του έχετε. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Θέλω μόνο να πω ότι έκατσα στο τραπέζι το ίδιο με το γιο σας. Εγώ γνώρισα ένα φοβερό παιδί. Από εκεί και πέρα εύχομαι όλα καλά. Και καλό Πάσχα. Ευχαριστώ πολύ. Μάστορα, θέλω να κάνεις υπομονή. Θέλω να κάνεις υπομονή γιατί είμαι από τους λίγους που έχει τραβήξει αυτή τη στιγμή αυτό το σταυρό που τραβάει το παιδί σου. Ήμουνα στη θέση του κάποτε, γι' αυτό ανέβηκα πάνω στο παράθυρο. Έχει τη στήριξη από πολύ κόσμο. Είναι μεγάλος μάγκας και τον στηρίζει πολλοί κόσμος. Στο λέω και μου σηκώνει την τρίχα. Στηρίζω το γιο σου και είναι φίλος μου από την καρδιά μου. Στο λέω αλήθεια. Ο γιος σου είναι καλό παιδί, μη στεναχωριέσαι. Γιατί εμείς τραβάμε ένα μαρτύριο μεγάλο. Το ξέρω, το καταλαβαίνω. Να κάνετε κουράγιο, παίρνει κουράγιο από σας ο Μιχάλης και να κάνετε κουράγιο. Είμαστε εδώ όλοι σήμερα να τον στηρίξουμε όπως μπορεί ο καθένας. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Να είστε καλά κι εσείς.